Μάλλον για να είναι... Βλέπουν πυρέγγια τώρα. Πρόεδρε, πού είστε κάνουμε. Πήγαμε Νίκο και 37. Πού είναι οι καφέδες δηλαδή, πού είναι οι καφέδες. Πού είναι, ήταν καφέδες Δεν είμαι μαζί σας. Γαλλίες όμως. Κάτι δεν είναι να πήρουν. Νίκο, πάλι όλοι μέσα μετά, όχι. Τα κουρίτσια βγαίνουν, εμείς τώρα... Γιατί δεν φοράει η θέη. Τώρα ρε, περίμενα να πάρω ένα πλάνο από εδώ. Κυκλοφορία και μπροστά. Πάμε μπροστά η μπάλα. Άνοιξε, άνοιξε, παραδείγμα, εδώ, όχι πίσω ρε, όχι πίσω, μπροστά πήγαινε, φύγε, φύγε. Για σε έξω με την μπάλα εκεί και σε χτυπήσει. Θα φύγει ο γιατρός. Έλα, πάτησε λιγότερο φρένο αυτή τη φορά, έφυγε σε δεύτερη. Βελτίωση. Μπράβο Νεφέλη. Δεν χρειάζεται το χώρο. Ζήτα Αθηνά! Ζήτα! Κατάστασε το κάτω τα λιωτήτα, βάγε φωτογραφία εγώ το πλάγιο. Δεν είχε δύο επιλογές. Μπορεί να παίξει τα ξάπλα, στη μπουκέτα, εκεί και πράγμα για τις φωτογραφίες. Άνοιξε Καραδίμα, ξανά άνοιξε. Καλό λάθος. Αθηνά, μην πετάς την μπάλα όπου να είναι. Έλα πιο μέσα στη σέντρα, έλα. Μπάμπη, έλα προς τη σέντρα μέσα, έλα. Καραδίμα. Δεύτερος διαιτητής. Πλάγιο μαρκάρι. Του καταλαβαίνει. Άντε μπράβο. Πολύ ωραία. Ξανά. Βρείτε κι άλλη λύση, έλα, βρείτε κι άλλες λύσεις. Εδώ κοπέλα μου, εδώ και μπροστά. Ήρθα για να μου σου δω. Κότσα, πού είναι η παίκτρια που μαρκάρει. Ποια ρε. Η Λατσούδα έχει έρθει πίσω. Η Λατσούδα φταίει τώρα, Κότσα, εσύ πρέπει να μαρκάρεις και να πάει πιο μπροστά. Ντάρλα, γιατί παίζεις με αυτό. Πιο μπροστά, Λατσούδα, κι άλλο. Αυτό δεν σε βοηθάει κάπου τώρα. Δεν πειράζει αυτό, έλα. Και μία φορά εδώ. Ωραία, ζητήστε Αθηνά, ζητήστε. Ζητήστε τη ρε! Φουντά! Φουντά! Άλλαξε! Βοηθήστε τη. Ξεκινάει και κάνει τρίπλα. Δηλαδή, μα παίξει πιο απλά. Έχεις πιο να παίξεις, δεν είναι τώρα δηλαδή. Εντάξει, παίξει απλά, παίξει πίσω σίγουρα, γρήγορα. Για να το φοράει... Άνοιξε Καραδίμα. Κλείσε τώρα, κλείσε μέσα ή σου βάζεις γκολ. Σαν αυτά που φοράνε δύο παίκτες. Θα βγει η σέντρα.
Καθόλου την επιλογή η Φαρδέλα, Καθόλου η Φαρδέλα που Κώστα την επιλογή να κάνει αυτό και να γυρίσει να πάει αριστερά. Δηλαδή όλο δεξιά, όλο δεξιά. Μονόκατα που δώσω. Φαρδέλα, ζήτα μπάλα, σωστά! Και πώς θα πάρει μια ηλικιακή πράξη. Πώς, αφού θα χρειαστεί, έχει ηλικιακά στοιχεία, έχει... Το ΤΕΙΠ δεν έχει ελαστικότητα. Ένας γιατρός, πώς θα... Το δοχή, μπράβο! Για άλλο αγώνα σίγουρα πρέπει να έχουμε Εσείς κορίτσια ξέρετε ποιος την έβγαλε, έλα, δεν χρειάζεται να λέμε. Δώστε κι άλλη επιλογή. Πολύ καλό ρε Ταρλαδήμα. Μπράβο ρε Ταρλαδήμα. Πάλι κόκκα, πάλι κόκκα! Όσο πιο απλά μπορείς, Ντάρλα. Περίμενε να δούμε την Καραδήμα, να τη βάλει την αντίπαλο. Έλα, παίξε, να πούμε την έχει βάλει. Δεν πειράζει, δεν πειράζει, Καραδήμα. Πατάστε. Έτσι, συνέχισε, συνέχισε. Πάσης, Μανίτα, μη πάτε κλείσει. Μεταφορά, μεταφορά. Όπου βλέπετε, όπα. Εντάξει. Παλιά δεν θυμάστε το τρώει κάποιος. Πώς λένε του Γάρος. Μπράβο! Αριστερό, πιάστο! Μπράβο Φαρδέλα! Έτσι! Την έξω μαρκάρεις, Φαρδέλα! Φαρδέλα! Την έξω! Καμώτο! 2 εβδομάδες τα λέγαμε. Γρήγορα, γρήγορα ό,τι κάνεις. Μπράβο, γρήγορα κι εσύ. Σέντρα, σέντρα να βγάλει καλά. Μπράβο. Μπράβο Ταρλαδήμα, πολύ ωραία. Για να σου μούλω πάλι. Κοντζά. Πάτε εκεί και οι δύο. Καραδήμα. Καραδήμα. Σε περιμένω, τι θα κάνεις τώρα. Πήγαινε μέσα βρε, πήγαινε μέσα. Δεν πήγαν 2 άλλοι. Παίρνα Αφροδίτη, παίρνα παίξει. Μανίτα, σήκω γιατί θα το εκτελέσεις κιόλας. Άμα ανασένει, άστε γιατρέ, φύγε. Άμα ανασένει.
κάτσα εδώ. Δεν μπορεί να μπει στο γύρο. Είπαμε, αν δεν ανασέει. Αφού σας φώναξε. Δεν πρέπει να πω μέσα. Αφού σε έκανε έτσι. Αφού ανασέει. Αφού σε έκανε έτσι. Χτυπάει η καρδιά, χτυπάει η καρδιά. Δικαιώθηκε αμέσως. Φάση συνεχίζεται, Κάνουν και χάρα πάει άντε μέχρι μία και τέτα. Τελειώσει ο κόσμος να είμαι τυπικός. Τελειώσουν Πάσα. Ωραία, ωραία, δεν πειράζει δηλαδή. Όχι τρίπλε. Άντε ρε Λίβια. Να ζητήσουμε τώρα. Ανίτα, μίλα της, μιλήστε της. Και 2 ώρες. Μίλα, Νεφέλη. Και 2 ώρες. Γιατί είναι 8ωρο, Δεν διώχει. Ο Κρουτσό μπαίνει η μισή Ελλάδα πουλάει λαγί και η μισή αγοράζει. Τώρα η μισή φταίει καπέλες και η υπόλοιπη Καλά, συγχαρητήρια. η άλλη πόλη σαν τελείβερη. Τελείβερη. Εσύ έγινες κάτω λαγί. Τώρα η μισή Δηλαδή, μα δεν έχει καταλάβει. Φύγει νωρίτερα. Καταλάβετε. Δηλαδή, μα δεν ξεκινάω να τρέξω, έτσι επαφή κόντρα με τη βάση. Ξεκινάω και τρέχω διαβάζοντας τη σκέψη. Άνετα. Ένα κοριτσό που και ο πάω να παίξεις δεν λέει. Δεν μπορώ, δεν κάνω. Έλα. Αλλαγή! Αθηνά. Θα σας πει την τίσο μου. Ιωάννα. Ελενίτσα. Βασικά ακούς Κώστα. Παναγιώτα, πήγαινε σε τηλεφώνη. Βασιλιά, πήγαινε και την ξαδέρφη. Δηλαδή βγάλει μια φωτογραφία εδώ μαζί με την δουλειά εδώ πέρα. Έτσι φαρδέλα. Εκεί είμαστε. Σου πάω εγώ, κύριε. Θα πάμε Κώστα. Όπου βλέπεις. Πολλές επαφές έκανες, πάρα πολλές. Άντε ρε Ελένη. Θέλει κουπηλιά. Είναι ανήλικη, απαγορεύεται. Απαγορεύεται, σε έπαρχε είναι σοβαρότητα. Τα κορίτσια άλλο μεταξύ τα και Εσύ είσαι μεγάλη. Πάλι κουβαλάς. Χότζα. Αφού έχεις, την βλέπεις τη μανίδα, γιατί κουβαλάς. Γιατί την κουβαλάς. απαγορεύεται, δεν κάνει. Γιατί στην πιο δικαίωμα βγάλει φωτογραφία όλα. Γιατί είναι φίλμα για αυτό, γιατί είναι φίλμα. Λίβια, άμα έχεις πάσα, γιατί την κουβαλάς. Και δεν βλέπεις, και έρχεται η άλλη στην πέτα. Αφού η κοπέλα ήθελε να βγάλουμε φωτογραφία. Τι λες τώρα ρε Σάμι, είσαι καλά, έπισε κεφαλικό. Όπα Καραδίμα,
Κώστα, πάμε 10 μέτρα πίσω. Καραδίμα, 10 μέτρα πίσω. Παρδέλα! Λίγο πίσω. Λίγο πίσω είπα. Α, μπράβο ρε. Θα σε βάλω να παίξεις με μία επαφή, Μα το Θεό. Μπράβο Λίβια, μπράβο. Έλα Παναγιώτα, μπες στη φάση. Στήστε την μπάλα Παναγιώτα. Πέστε πάνω στους παίκτες. Μιλά, Ταρλαδίμα, μιλά. Δεν μιλάς, Ταρλαδίμα. Τι ώρα έχουμε την μπάλα από εδώ, έπρεπε να την πάτε από εκεί την μπάλα, Λίβια. Παίξε. Όπου διαιτητήσει. Βγαίνει μπροστά. Πόδι έχει πάρει, ωραία, άλλαξε λίγο, αλλάξτε, κόντια. Να σου πω τι φορά τι έπαθα. Έτοιμοι. Γρήγορα! Θα ξανακάνω την φωτορούσα. Εγώ έκανα. Αυτά είναι. Κόντα, εσύ τώρα δεν προσφέρεσαι. Είναι άλλες να πάνε εκεί. Μείνε στο χώρο σου. Δεν σε πάω μέχρι κάτω, κάνε το τσοκί μέχρι τον πάγκο και γύρω προς 3 φορές. Πάω, γυρίζω. Πάμε. Και γυρνάω θα γυρνάμε. Ξεκινά όμως από δίπλα από μένα. Αλλαγή! Τα χεράκια. Έλα Σπανού, έλα. Έλα Κατερίνα! Λαμπρινή! Πήγαινε παίξε από εκεί. Μαρία βγαίνει! Δεν πειράζει, πήγαινε. Χαρά! Κέντρο! Λαμπρινή από εκεί αριστερά. Τι επίθεση, άμυνα πίσω. Δήμα, είπαμε, ελάτε λίγο πίσω, Παναγιώτα. Πας στο μέλλον να παίξουμε λίγο ποδόσφαιρο, έλα. Ωραία. Σιγά πάτε τώρα, μαρκάρετε. Πολύ ωραία, Δήμα, πολύ ωραία. Έχεις την μπάλα στο πλάι, μπράβο Βασίλη. Κρατάς Βασιλική μπάλα, χωρίς λόγο. Το έκανες 3-4 φορές. Σαν ήθελε να βγάλει μια φωτογραφία και δεν τον άφησε. Απλά τον έφερε. Ήθελε να βγάλει φωτογραφία. Απαγορεύεται με ανήλικες φωτογραφίες. Μ' αρέσει. Γι' αυτό είσαι κορυφαίος γιατρός. Εντάξει, με αυτό είναι εντάξει. Δεν είναι κανένας ακόρ. Εσύ πάρεις την πλούζα γιατρέ. Παρανάσε.
Έλα, άστηκε τις παρακάστια. Άλλος Καλαμίδης έβγαλε. Έλα, Βάσο. Νεφέλη! Κάποια πρέπει να βοηθήσει εδώ. Απλά βλέπω. Μπράβο Μπερναδί. Μη μου κρατάς μπάλα, κάτι δεν είσαι τόσο καλά, έλα. Είπα 2 φορές το πρόβλημά σου. Φέλη, έλα στον πάγκο μετά. 10 λεπτά θέλει. 11. Δεν πειράζει, εντάξει. Σου πέρασε, δεν σε βγάζει. Κόλλησε, μπράβο Ελπίδα. Κόλλησε. Τρέξου, Τσόρο. Έλα Τσόρο, δεν βγαίνει, δεν βγαίνει. Μπροστά. Και έριξε τώρα, γιατί παίζουν μπάλα εδώ. Ζωή, στη ζωή Τα στόπερ, το στόπερ, αυτό το ένα. Σήκου γιατρέ, εκεί, κεφάλι. Πάλι άσχημα. Θα σκοτωθούμε μόνοι μας, το είδα μπροστά ήμουν, έλα, έλα. Νερό, γιατρέ, νερό. Κάτι λίγο πέρα. λίγο νερό. Κάνει Γερασιμούλα, θα μοιράσει, έλα, έλα. Σε ένα λεπτό θα είναι καλά. Κύριε Δικτά, θα πάρεις τα κορίτσια από εδώ. Γιατροί όλοι είστε. Είναι για σας το πλάγιο. Καραμπόλα είναι. Να φύγω εγώ τότε. Άστε ρε παιδί μου, φύγε σου λέω. Γελάς ή κλαις τώρα ρε ταλαδί. Τι ανακατεύεστε. Γιατρέ, Ο γιατρός είναι... αν την τσάντα σου πάμε, είναι μία κοιτάτα 2. Πρέπει εσείς να πάτε να το δώσετε. Γιατρό το βγάζει. Τώρα έρχονται όλοι. Έλα ταλαδί μα. Δεν θέλει να κάνει τον γιατρό που είναι σφαλιάρα. Όχι! Μα τη φοράτε και εσείς. Όπου βλέπω, Ντάρλα, παίξε. Παίξε, παίξε. Έτσι. Αυτό να κάνω λάθος όχι. Εντάξει, Παναγιώτα. Ωραία, τώρα πάμε να μας κάνουμε. Τατσούδα! Παναγιώτα! Παίξε τώρα η Τατσούδα. Ναι, έχουν λιγότερες παίκτες. Τι να παίξεις, θα πάψεις τα συγκεκριμένα. Γιατί δεν πάνω το γιατρό, εσείς παγίδες. Γιατί δεν μας άστε. Γελάμε την προπονητή, με την κόρη του το Σπανού! Κάνε το πλάγιο! Αφροδίτη! Εσύ, εσύ! Φωτογράφε, μια φωτογραφία εδώ. Πάμε Αφροδίτη! Εδώ. Αλλαγή θέλουμε. Γιατρέ, γιατρέ, ζητάει φωτογραφία, να βγάλω. Ναι. Κανό δεν κανό. Δες το Βάσο, δοκιμάστε ό,τι θέλετε, έλα. Αφροδίτη, το πλάγιο τα κάνεις εσύ από εκεί τα πλάγια. Για σήμερα, βρε, όχι. Έρμα μέσα, Κλεοπάτρα. Σαν πάμε. Τα φύγω. Μπράβο, Τατσούδα!
Σαν παρτιμόνι. Δεν τύπου τύπους στη Σαλαμίνα πέντε. Δεν πειράζει, Αφροδίτη! Περάσαμε το καλά, αλλά είναι πολύ κότο. Έλα πλησίας όμως, Εμινά. Zapravo koraka bi petanje kačka. Ξέρεις πότε κοιμήθηκα. Πόσο δεν ακούμε να τελειώσετε, παιδιά. Βασούλα, έλα εδώ, Βασούλα. Φίσμωσα τώρα. Έλα εδώ. Τώρα φίμωσα. Δεν τον άκουσα να βγάλει το ζαμί. Γιατί μου ασκείς Λατσούδα! Έχω αυτό, ωραίο. Όχι, στη βία. Δεν συμφωνώ με την θα πω ναι στον έρωτα. Όχι, μου ασκείς πούνι. Κάζω για το φάουλ, γιατί δεν ήταν χάλια. Κατάλαβε. Εγώ ήθελα να δω τι να πρέπει να δεν φύγεις τώρα, δεν πρέπει να ξέρεις. Κορίτσα, κορίτσα. Μπράβο. Πάσα, πάσα. Πήγαινε. Τη σειρά σου. Γερασιμούλα! Από ένα λάθος έγινε όλο αυτό. Η κόρη του Φόξ. Δεν υπάρχει Χαρά. Σπανό! Βρέξε λίγο βρε! Γερασιμούλα! Δεν σου είπα Βασούλα. Από μία έτσι μικρή λάθος πάσα έβαλες όλη την ομάδα και έτρεχε, πες. Πάμε εδώ τι Για τρένο, ψάτα. Θέλει φεύγω. Άντε, γεια σου, Σαμ. Γεια σου, αγόρι μου. Βρέξε, Αφροδίτη! Ο γιατρός σας που είναι εδώ πέρα. Δεν είναι ρεσετάδο. Βασίλη! κάνετε. Γεια σας, καλά. Δεν υπάρχει καλώς ήρθες. Πρέπει να πες το Παϊάνο του Δήμου. Χωρίς λεφτά, δωρεάν. Δωρεάν. Είμαι τα πάρω χαρήματα που Γιάννηνα, go! Γιάννηνα. Εντάξει, δεν το είδε καλά. Μόνος του δεν έχει βοήθεια. Κατερίνη θα κάνει γυναίκα παραγγείλω. Ξανά εκεί. Σούτρε. Αφροδίτη! Δεν σταματάει. Είναι να πάω την βρω. Ποτέ δεν είναι αργά. Ποτέ δεν είναι αργά. Βάλτε γρήγορα και τρέξτε 2 λεπτά. Πάσα! Τι τα λες αυτά, δίπλα, όλες. Λοιπόν, χαιρέτησες πατριώτες. Αδυνάμωσε με κύριε. Η πήρα μου στη Λαμία, αλλά... Παναγιώτα! Καλό ήταν. Τσόρο έκανε. Ωραίο όμως.
εσύ πάντα. Έκανα πασούλης να το πασούλη. Αλλά είναι πιστός στη γυναίκα. Δεν ήξερε δεν είναι πιστός στη γυναίκα. Μπράβο Ταρναδήμα, μπράβο! Πάσα έτσι, πάσα και εσύ γρήγορα! Άντε Τσόρου! Μπράβο Τσάσκα! Πώς θα το πάει πιο Έλα Βασιλάκη, μας ένα πόνα, θα γίνω αφιλιέτρος τελικά πάει. Μπράβο κορίτσια! Kommt du bitte jetzt?